Με 150 σελίδες ανά λεπτό, ο ComColor είναι ο γρηγορότερος έχρωμος εκτυπωτής του κόσμου. Σήμερα γεννήθηκε ο ηγέτης αυτής της προηγμένης σειράς αιχμής, η νέα σειρά ComColor. Αφήστε τη δύναμη αυτής της σειράς εκτυπωτών να βελτιώσει τη δουλειά σας. Η νέα σειρά ComColor είναι ένα μεγάλο βήμα προόδου προς τη μέγιστη επίδοση, επιτυχάνοντας νέα ύψη στην παραγωγικότητα και την αξιοπιστία. Η πρόοδος επεκτείνεται και πέρα από τις μονάδες εκτύπωσης αυτές καθ' αυτές. Η Raiso προσφέρει τώρα ένα ευρύ φάσμα μηχανημάτων μετεπεξεργασίας. Τώρα, η σειρά ComColor δεν προσφέρει μόνο την υψηλή ταχύτητα και το χαμηλό λειτουργικό κόστος των προηγούμενων μοντέλων, αλλά και επεκτασιμότητα, προσθέτοντας περισσότερη αξία στις εργασίες εκτύπωσης των πελατών. Τώρα, ας ρίξουμε μια ματιά στις τελευταίες εξελίξεις της νέας σειράς ComColor. Η δύναμη για να επιταχύνετε το τιράζ των εκτυπώσεών σας. Η μεγαλύτερη ταχύτητα εκτύπωσης στον κόσμο, 150 σελίδες ανά λεπτό. Η νέα σειρά ComColor προσφέρει γρήγορη ανταπόκριση στην ακαταμάχητη ταχύτητα εκτύπωσης της σειράς ComColor, επιτυχάνοντας σημαντική βελτίωση στην ταχύτητα. Χρόνος πρώτης εκτύπωσης. Ο χρόνος από την έναρξη της εκτύπωσης ως την έξοδο της πρώτης έχρωμης εκτυπωμένης σελίδας είναι λιγότερο από 5 δευτερόλεπτα. Μια σημαντική βελτίωση σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα. Η γρήγορη ανταπόκριση ξεκινάει από την πρώτη κιόλας σελίδα. Η γρήγορη ανταπόκριση σε κάθε εκτύπωση θα επιταχύνει σημαντικά την παραγωγικότητα των εκτυπώσεών σας. Η νέα σειρά ComColor προσφέρει και μεγάλες βελτιώσεις στις προδιαγραφές φωτοτύπησης. Σε όλα τα βήματα, από τη σάρωση μέχρι την εκτύπωση, η απόδοση έχει βελτιωθεί σημαντικά. Ταχύτητα σάρωσης. Μονής όψης 50 σελίδες ανά λεπτό. Διπλής όψης 24 σελίδες ανά λεπτό. Η ταχύτητα του finisher ανέρχεται στις 120 σελίδες ανά λεπτό. Χρόνος πρώτης φωτοτύπησης. Λιγότερο από 7 δευτερόλεπτα. Χάρη στο ευρύ φάσμα των προδιαγραφών της, η νέα σειρά ComColor φέρνει την επανάσταση στις γρήγορες επιδόσεις. Η δύναμη για να ανταποκριθείτε στις ανάγκες των εκτυπώσεών σας. Η νέα σειρά ComColor προσφέρει και νέα βελτιωμένη μελάνη. Το αποτέλεσμα είναι μια καθαρότερη και πιο όμορφη ποιότητα εκτύπωσης σε σχέση με το παρελθόν. Λιγότερη διαρροή και πυκνότητα του στυλπνού μαύρου χρώματος, με παράλληλη μείωση της διαρροής στο πίσω μέρος της σελίδας. Όμορφη ποιότητα εκτύπωσης. Με τη νέα σειρά ComColor, η Raiso έχει εξελίξει και το μηχανισμό μεταφοράς του χαρτιού, κάνοντας πιο ομαλή τη μεταφορά του χαρτιού. Μεγαλύτερη σταθερότητα στη διαχείριση του χαρτιού. Το σύστημα διαχειρίζεται ένα ευρύ φάσμα χαρτιού, από το λεπτό ως το παχύ χαρτί. Η νέα σειρά ComColor είναι πιο αθόρυβη σε σχέση με τις προηγούμενες σειρές. Ο εξοπλισμός εκτύπωσης μπορεί εύκολα να κάνει θόρυβο σε γραφεία ή άλλους χώρους εργασίας. Η Raiso μείωσε το θόρυβο στη λειτουργία της σειράς από κάθε άποψη, εγκαθιστώντας 9 διαφορετικά συστήματα για τη μείωση του θορύβου. Ο αθόρυβος σχεδιασμός μειώνει το θόρυβο κατά τη λειτουργία ή κατά την αναμονή, προσφέροντας ένα άνετο περιβάλλον εκτύπωσης. Ακόμα και με τόσες απίστευτες βελτιώσεις στη λειτουργική επίδοση, η νέα σειρά ComColor επιτυχάνει ασύγκριτη μείωση κόστους. Και αυτή είναι μόνο η αρχή των βελτιώσεων στη νέα σειρά ComColor. Η δύναμη να επεκτείνετε τις δυνατότητες των εκτυπώσεών σας. Ο πολυλειτουργικός Finisher 2 πραγματοποιεί ένα ευρύ φάσμα συνηθισμένων εργασιών γραφείου όπως σειραφή, διάτρηση, κάρφωμα και δέσιμο εντύπων.
Η νέα σειρά ComColor προσφέρει και μια σειρά καινοτόμων νέων επιλογών, ειδικά προσαρμοσμένων σε πολλές άλλες εργασίες τελικής επεξεργασίας. Ας ρίξουμε μια ματιά στην πολυλειτουργικότητα της νέας σειράς ComColor και πώς μπορεί να δημιουργήσει νέες δυνατότητες στις εργασίες εκτύπωσης. Πρώτα, ας δούμε τις υψηλές δυνατότητες του δίσκου τροφοδότησης και του δίσκου στίβαξης. Η μονάδα υποστηρίζει συνεχή εργασία μεγάλου αριθμού εκτυπώσεων σε υψηλή ταχύτητα. Στο χώρο εισόδου και εξόδου του χαρτιού, η μονάδα έχει χωρητικότητα μέχρι 4.000 φύλλα. Χωρίς να χρειάζεται να σταματήσετε για να τροφοδοτήσετε το μηχάνημα με χαρτί, μπορείτε να πραγματοποιήσετε συνεχόμενη εκτύπωση 4.000 φύλλων για 30 ή και παραπάνω λεπτά χωρίς διακοπή. Ο υψηλών δυνατοτήτων δίσκος στίβαξης διαθέτει ένα ενσωματωμένο αποσπόμενο καροτσάκι. Οι εκτυπώσεις μεταφέρονται άμεσα και αποτελεσματικά στο χώρο κοπής ή για άλλες μετεπεξεργασίες. Ο ελεκτής εκτύπωσης ComColor Express IS1000C λειτουργεί σε πολλαπλάσια ταχύτητα σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα, επιτρέποντας την ομαλή εκτύπωση εντύπων με μεγάλο όγκο δεδομένων. Τώρα ας δούμε τον Perfect Binder για το δέσιμο εχειριδίων, εκθέσεων, υλικού έρευνας και άλλων εντύπων. Όλες οι εργασίες, από την εκτύπωση ως το τέλειο δέσιμο, είναι απολύτως αυτοματοποιημένες. Ο καθένας στο γραφείο σας μπορεί να δημιουργήσει επαγγελματικά φυλάδια. Το δέσιμο φυλαδίου 100 σελίδων ολοκληρώνεται σε 1 λεπτό. Ο Finisher μπορεί να δημιουργήσει φυλάδια μέχρι και 300 σελίδων. Δημιουργήστε φυλάδια πολλαπλών τύπων και σε μικρά μεγέθη εύκολα και κατά παραγγελία. Έφτασε ο Wrapping Envelope Finisher προσφέροντας μια πλήρως αυτοματοποιημένη λύση από την εκτύπωση ως την τοποθέτηση αλληλογραφίας σε φακέλους. Το σύστημα μπορεί να τοποθετήσει μέχρι 6 φύλλα σε κάθε φάκελο, καθιστώντας το τέλειο για τιμολόγια και ένα ευρύ φάσμα εκτυπώσεων συναλλαγών. Χωρίς καμία χειροκίνητη εργασία, το σύστημα όχι μόνο εκτυπώνει τις διευθύνσεις και την περιγραφή του περιεχομένου, αλλά και διπλώνει τα έντυπα, τα εισάγει στους φακέλους και τους σφραγίζει με μία μόνο σειρά πράξεων. Μειώστε σημαντικά το χρόνο και τη φασαρία ετοιμασίας της αλληλογραφίας. Ο Face Down Offset Stapler πραγματοποιεί πιο αποτελεσματικές εκτυπώσεις από ποτέ. Εκτός από τη θύρα εξόδου offset που καθιστά εύκολη τη διαλογή υλικού συσκέψεων και άλλων περιεχομένων, αυτός ο δίσκος έχει χωρητικότητα μέχρι 1000 φύλλα, διπλάσια σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα. Επίσης, προσφέρει ένα ευρύ φάσμα εργασιών σειραφής που πραγματοποιούνται καθημερινά στο γραφείο. Αυξήστε σημαντικά την παραγωγικότητα των εκτυπώσεών σας, ακόμα και σε γραφεία με περιορισμένο χώρο. Αυτός ο δίσκος μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε συνδυασμό με τον Perfect Binder και τον Wrapping Envelope Finisher. Πραγματοποιήστε ειδικές μετεπεξεργασίες στο γραφείο, ενώ παράλληλα θα αυξήσετε την αποτελεσματικότητα των εκτυπώσεών σας. Μια νέα εποχή στην παραγωγικότητα στο γραφείο έχει ξεκινήσει. Η εκτύπωση και η μετεπεξεργασία είναι πιο εύκολες από ποτέ. Πραγματοποιήστε μια αποτελεσματική παραγωγή στο γραφείο με τη νέα σειρά ComColor. Ένας γρήγορος εκτυπωτής που συνδυάζει απίστευτα την υψηλή ταχύτητα με το χαμηλό κόστος. Με τα νέα μοντέλα, η σειρά ComColor ανεβάζει τον πύχη στην προηγμένη λειτουργία και την επεκτασιμότητα. Το ευρύ φάσμα επιλογών επεκτείνει τον αριθμό των εφαρμογών, ανοίγοντας νέες δυνατότητες στις εργασίες εκτύπωσης του γραφείου σας. Βιώστε την εμπειρία της παραγωγικότητας που προσφέρει η νέα σειρά ComColor. Βιώστε την εμπειρία της παραγωγικότητας που προσφέρει η νέα σειρά ComColor.